ξεπέραστο, ανεπανάλητο. Χαίρομαι που σας άρεσε. Προφανώς η πρώτη σκηνή ακούγονταν με το ξεκαρδιστικό γέλιο όλων κάτω. Εντάξει. Οπότε το εισπράττω τη συνέχεια. Μάλιστα, μερικέ φορέ μπορώ να σου πω ότι χανόταν λέξει και έπρεπε να τα ξαναλέγατε. Ναι, γιατί έπρεπε να συνεχίσουμε. Δεν θα καταλάβει να πει τι γύρω. Μια υπέροχη παραγωγή. Πολλά χρόνια. Πολλά. Δύο χρόνια πάμε για τρίτη χρονιά. Είναι μια επιτυχημένη παράσταση. Την έχει επιβραβεύσει ο ίδιο ο συγγραφέα ο Μπαμπέρ. Παίχτηκε λε 11 χώρε, έγινε δύο φορέ ταινία, αλλά νομίζω ότι η παράσταση τη Αθήνα ίσω είναι η πιο πληρέστερη και πιο ανάγκη. Αυτή που είχε εδώ πέρα η παράσταση τη Αθήνα είναι πλήρη αναφορά τη. Ναι, ναι, ακριβώ. Θα μου πει έτσι δύο λόγια για το δικό σου το ρόλο, ο οποίο είναι και αυτό από του συγκεκριμένου. Ο δικό μου ρόλο είναι αυτό που λέμε το έξιμο πουλί από τη μύτη πια. Ο ένα είναι ένα αριβίστα και ένα γκόμπι που θεωρείται ότι είναι η άλλη μόνο τα φαινόμενα απατούν. Ο δεύτερος μου ρόλος είναι η συμβουλία του άτακτου εφοριακού που κάνει κορυφαίο στο Παρίσι, όλα, αλλά μπορεί να ελέγξει τα πάντα εκτός από την γυναίκα. Και αποδεικνύεται ότι η μοίρα παίζει πολύ σκληρά πράγματα. Γιατί καταλαβαίνει την αδυναμία των ανθρώπων, γιατί οι εξωγενείς παράγοντες δεν είναι κριτήριο για να πούμε τι καλός άνθρωπος είναι. Άρα λοιπόν εγώ τι καταλάβαμε, ότι έχουμε έναν άνθρωπο υγιέστατο, ταπεινό και ανθρώπινο, και έναν ο οποίος δημιουργεί πάντα την έπαρση που τα ξέρω. Εγώ και το που θα ήθελα να προτείνω, όταν θα έρθω να δω την Πανάσταση ως έρθω, να παρακολουθήσω την τελευταία σου κουβέντα με τη σύντροφό σου, με τη γυναίκα σου. Ναι. Είναι εξαιρετικό. Πάντα ο άντρας έχει... Η που δείχνεις εκείνη την ώρα... Το συζητάμε, το τέλος δεν σηκώνει πολλά. Αυτός δεν έγραψε την εκπομπή σου. Τον απάντησα, αλλά αυτός δεν την εκπομπή την έγραψε. Τα συγγενικά καθήκοντα... Βεβαίως, όλα αυτά. Πολλά συγχαρητήρια, είναι εκπληκτική η Πανάσταση. Σας ευχαριστούμε πολύ για την βοήθειά σας. Και ο κόσμος μας τιμά και ήδη οι προπονήσεις πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Μα πραγματικά είναι ένα γεμάτο σπιτικά ήταν. Και με αγώνα. Με αγώνα. Τι το συζητάμε. Και με αγώνα, όχι μόνο με αγώνα. Ξέρω, δόξα τω Θεώ, όλα είναι καλά. Εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος αυτό που είμαστε και θέλει να το δει, θα το δει. Αρκά, αρκεί εμείς να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Τι κάνει, πείτε το θέατρο. Κάνει όλα να βάλουμε στο πρακτικό να κάνει σπιτικέ δουλειέ. Το θέατρο είναι ένα από του πιο σημαντικού, θα έλεγα, τρόπου ψυχαγωγία. Έχει μόνο και διασκέδαση. Ανάλογα ο καθένας όπως θέλει να προσεγγίσει την παράσταση. Νομίζω ότι τώρα πάνε καλά και καλύτερα δεν γίνεται. Αρκεί να είμαστε γέροι και να είναι ο κόσμος γερός. Πάμε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε, τα καλύτερα και εσάς. Να είστε καλά.